προσωπική ανάμνηση, η οποία νομίζω επιβεβαιώνει έτσι πολύ πρακτικά και πολύ, πώς να πούμε, άμεσα αυτό που λέμε τόση ώρα με τόσα καλολογικά. Στο σπίτι μας τραγουδάγαμε την Άρνηση, το Παιδιάλι το Κρυφό. Κάποια στιγμή σκύβει η θεία μου, νεαρή κοπέλα τότε, και μου λέει στα αυτή: «Ρε Ζωήτσα», μου λέει, «ξέρεις, αυτούς τους στίχους μου τους έλεγε ο τάδε για να με ρίξει τότε». Και έλεγα: «Τι μου τσαμουνάει, τώρα που τα ακούω, μου αρέσει. Ο άνθρωπος ήθελε κάτι ωραίο να μου πει και εγώ δεν το είχα καταλάβει». Μπορεί να έχει γίνει αλλιώς, να έχει παντρευτεί εκείνο, δεν ξέρω. Αν για την Ελλάδα η δεκαετία του 60 είναι μια σύντομη και ατελής άνοιξη, μια ουτοπική άνοιξη κατά του συγγραφέα, αλλά σε αυτό θα επανέλθουμε στην έννοια της ουτοπίας, για την πολιτιστική ζωή του τόπου μας, για τον πολιτισμό και τις τέχνες, ιδιαίτερα για τη μουσική με προεξάρχοντα πάλι το Μίκη Θεοδωράκη, είναι ένας συνταρακτικός οργασμός. Το τραγούδι του νεκρού αδελφού σημάδεψε την εφηβεία μας. Εμείς που δεν είχαμε ζήσει τον εμφύλιο, παρακολουθώντας το έργο, συγκλονιστήκαμε και καταλάβαμε πραγματικά τι σημαίνει εμφύλιος. Παρακολουθώντας στην πρώτη εκτέλεση, στο θέατρο, γιατί δεν επιτρεπόταν η ηχογράφηση, το αξιονιστή με τους φίλους μας, είχαμε συγκλονιστεί πραγματικά. Και πολύ αργότερα, τότε δεν το είχαμε καταλάβει ακόμα, είμαστε και πιο μικροί, αλλά αργότερα φέρναμε στο νου μας, μέσα στα σκοτάδια της δικτατορίας, αυτούς τους στίχους σαν προσευχή και σαν κατάρα. «Εξόριστε ποιητή στον αιώνα σου λέγε, τι βλέπεις? Βλέπω τους στρατοδίκες να καίνε σαν κεριά στο μεγάλο τραπέζι της Αναστάσεως. Βλέπω τους χωροφυλάκους να προσφέρουν το αίμα τους θυσία στην καθαρότητα των ουρανών». Πόσες φορές δεν το λέγαμε αυτό σαν παρηγοριά, αλλά και σαν κατάρα, να το πάθουμε. Παρακολουθήσαμε στο θέατρο μια ανεπανάληπτη συναυλία της ελληνικής λαϊκής μουσικής, λεγόταν, με την πρώτη εκτέλεση των έργων. Η Παλάντα του Μαουτχάουζεν και Ρωμιοσύνη του Θεοδωράκη και μαζί την Ανάσταση Ονείρων του Χρήστου Λεοντή. Και ξέρετε πώς ήταν αυτή η παρακολούθηση? Ήταν στο θέατρο πάλι, γιατί η λογοκρισία δεν επέτρεπε τους δίσκους. Ήταν σαν μια πράξη θάρρους, λεβεντιά, σαν μια διαδήλωση ήταν αυτή η παρακολούθηση. Δεν ήταν συναυλία μουσική. Ήταν συναυλία πραγματικά θάρρους, λεβεντιάς και αγώνα. Από τη μελέτη του συγγραφέα, όπως και από τις προσωπικές όλων μας, φαντάζομαι, διαπιστώσεις, συνάγεται ότι όλη η μουσική του Θεοδωράκη είναι ένα όπλο για τη μάχη του λαού ενάντια στους αφεντάδες του. Η ίδια η μουσική του, θα έλεγα, είναι μάχη. Γιατί? Γιατί με τη συγκίνηση που προκαλεί κινητοποιεί την αγωνιστικότητα των ανθρώπων. Γράφει ο κύριος Μαράτος: «Η Ρωμιοσύνη θα γίνει το αλληγορικό όχημα για να μιλήσουν οι αριστεροί για τα δίκαια του αγώνα τους. Με τον ημικός φορέας του ουτοπικού πλεονάσματος που προσπαθεί με κάθε μέσο να εξαντλήσει ο αντίπαλος. Πολιορκητικός κρυός της κυρίαρχης ιδεολογίας. Η απάντηση των ηττημένων στον εξοβελισμό τους. Μέσω για την αντίσταση στις επιταγές των Αμερικανών και δυτικοευρωπαίων συμμάχων και των οργανισμών τους». Ας πλέψουμε τώρα στη μεταπολίτευση. Αντέχετε ακόμη ή πάθετε ένα στήλο? Δεν πήγαμε στο πλοίο ακόμα, προχώρα. Όχι, στο πλοίο είμαστε, αφού ταξιδεύουμε τώρα, μην το χαλάσουμε. Πώς θα πάθουμε ναυτία? Έλα, προχώρα το, ωραία είσαι. Καλά, εντάξει. Έλα, αγάπη. Ο κύκλος που άνοιξε λοιπόν στην Ελλάδα με τα εγκλήματα των τεράτων, των παρακρατικών, τη δολοφονία του Λαμπράκη, τα Ιουλιανά, το πραξικόπημα, τη δολοφονία του Πέτρουλα, ξέρετε όλα αυτά τα ωραία πράγματα, τέλος πάντων. Αυτός ο κύκλος φαύλος και άραχλος, πώς θα έκλεινε? Με τη δικτατορία φυσικά, έτσι. Τη μαύρη τρύπα, όπως τη χαρακτηρίζει ο συγγραφέας. Τα λάβαρα δεν θα κυματίζουν πια στην πόλη, τα συνθήματα δεν θα αντιχούν στις πλατείες και στις λεωφόρους, επίστριες θα συντυλίγουν την ελευθερία και τη ζωή. Βιβλία, τραγούδια, θεατρικά έργα θα απογορευτούν και θα καούν κιόλας μερικά. Είναι μια προσφυλής τακτική όλων των φασιστών, όπως ξέρετε. Η πόλη θα γίνει χώρος για να κρύβεσαι, για να σωπαίνεις. Οι διώξεις του Θεοδωράκη είναι γνωστές. Αυτός που πέρασε από φυλακές και μακρονήσια, τώρα πάλι τα ίδια. Έτσι, ένας νέος θα ξαναβρεθεί έγκλειστος, δέσμιος, καταζητούμενος, επιτηρούμενος, φημωμένος, Χαϊδάρι, Μπουμπουλίνας, φυλακές Αβέροφ, αμνηστία, ξανά περιορισμός, Βραχάτη, Αθήνα, Ζάτουνα, Οροπός. Εν τω μεταξύ, όπως παρατηρεί ο συγγραφέας, σε όλο αυτό το διπολικό, τι γίνεται αλλού. Ο Σεφέρης, διαβάζω πάλι από το κείμενο του κ. Μαράτου. Ο Σεφέρης εν μέρει, έστω και δειλά, θα πιστεί δημοσιοποιώντας μια επιστολή καταδίκης και το τελευταίο ποίημά του επί ασφαλάθου. Γενικά, ανομολόγητη σιωπή. Ο ελίτης δεν θα μιλήσει.
Ο πυθικότσης του επιτάφιου του άξιον εστί της Ρωμιοσύνης, παρά τις εκκλήσεις του Θεοδωράκη για το αντίθετο και την πρόταση του να φύγει στο εξωτερικό, ήδη από τον Ιούλιο του 1967 έχει τραγουδήσει μαζί με τη Μοσχολιού σε χουντική φιέστα στο κέντρο Δειλινά τον ύμνο της Απριλιανής Επαναστάσεως. Ο Ρίτσος εντωμεταξύ γυρνάει σε εξορίες, το ξέρετε αυτό. Οι αγωνιστές βασανίζονται, οι πίτες καταγγέλνουν. Σφυρίζει στην ταράτσα η ζωστήρα, σε παίρνουν και σε πάνε στην αυλή. Ξοκλήσια και νησιά χωρίς αρμύρα δεν θα θυμάσαι πια μες στη ζωή. Οι διώξεις όμως δεν έχουν το αποτέλεσμα που περιμένουν οι τραμπούκοι. Συγγνώμη για την έκφραση, τέλος πάντων. Οι δικτάτορες. Ποταμοί τραγουδιών, τραγούδια ποταμοί. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά. Να την ξεμοναχιάσει μες στη νύχτα. Όλοι το ξέρουμε ποιος την κυνηγά. Αλλά γιατί δεν έχουν αποτέλεσμα, γιατί η τέχνη, το ξέρετε πολλοί από εσάς είστε καλλιτέχνες, η τέχνη είναι ένα ρούχο που φοριέται κάτω από τη σάρκα. Κανείς δεν μπορεί να στο πάρει. Και οι ελεύθεροι άνθρωποι δεν μπορούν να σοπάσουν. Οι δημιουργοί δεν πρόκειται να παραλύσουν. Πάντοτε οι ελεύθεροι θα μιλάνε και οι δημιουργοί θα δημιουργούν. Όπως επισημαίνει ο συγγραφέας, το σώπα όπου να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες, θα ακούγεται την ώρα της εφόδου του τάξη στην πύλη του Πολυτεχνείου. Και εμείς λέγαμε έσμιξη, μπλούζα, το χακί, φαντάρο στον εργάτη και αστράφτουν όλοι, μια βουλή, σφιγμός και μάτι, πριν. Αυτό ονειρευόμαστε. Επιτρέψτε μου τώρα πάλι μια μικρή προσωπική μαρτυρία. Έχω γίνει προσωπική ιστορία. Λοιπόν, στη διάρκεια της δικτατορίας χτιζόταν μια πολυκατοικία δίπλα στην κουζίνα μας. Ο χτίστης λοιπόν που έχτιζε εκεί πέρα τραγουδούσε το γελαστό παιδί από τον ένα όμηρο του Μπρέντα Μπία. Ο γιος μας που ήταν 3 χρονών τότε, το ήξερε πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό και το Αντώνης και το Γιάννος Μπέρ και όλα αυτά τα ήξερε πάρα πολύ καλά. Και την ώρα που τραγουδούσε ο εργάτης, άρχισε και αυτός ο μικρούλης να τραγουδάει. Έντρομη λοιπόν, φωνάζει τον εργάτη, του λέω: ελάτε να πιείτε ένα καφέ στην κουζίνα. Ήρθε ο εργάτης να πιει ένα καφέ στην κουζίνα και με τρόπο του λέω: συγγνώμη, αλλά μες στη Χούντα τραγουδάτε Θεοδωράκη. Εδώ το μικρό παιδί και το κατάλαβε και τραγουδάγε μαζί σας. Σκεφτείτε, λέω, αντί για το μικρό παιδί ήταν ένας χαφιές. Κούνει στο κεφάλι του εργάτης και μου λέει: εγώ κυρία μου να ανησυχήσω, ή εσείς που 3 χρόνια το παιδί σας και τραγουδάει Θεοδωράκη. Η ποίηση της ΣΥΤΑΣ τιτλοφορείται το κεφάλαιο για τη μεταπολίτευση. Γράφει ο συγγραφέας. 1974. Η δικτατορία βυθισμένη στην ανυποληψία και στη σύψη παραδίδει τη σκητάλη στον Καραμανλή, με μεσάζοντα τον προδικτατορικό πολιτικό κόσμο, που έχει ενδυθεί με επισημότητα το ρόλο του εγγυητή της δημοκρατίας. Τις πρώτες μέρες στους δρόμους της πόλης επικρατεί πανδαιμόνιο. Ο Θεοδωράκης έχει γίνει με το έργο του για όλο τον ελληνικό λαό σύμβολο του αντιδικτατορικού αγώνα, σύμβολο ελευθερίας. Ταυτόχρονα όμως αρχίζει να διαφαίνεται ένα χάσμα μεταξύ των νέων αισθητικών και πολιτικών του αναζητήσεων και του συμβολικού φορτίου που φέρει, τη σταθερότητα του οποίου τα πολυπληθή ακροατήρια απαιτούν. Η δήλωση του συνθέτη Καραμανλής Τάγκς ως συνθηματολογική συμπίκνωση της δικής του ερμηνείας για τις συνθήκες μετάβασης στη δημοκρατική ομαλότητα θα πέσει σαν κεραυνός στο αριστερό ακροατήριο που στη βάση του διψούσε για ριζοσπαστικές λύσεις. Δεν ανησυχείτε, δεν θα πω προσωπική μαρτυρία τώρα, τίποτα. Τα χρόνια της μεταχουντικής εφορίας τελειώνουν καθώς εκπνέει η δεκαετία. Στη δεκαετία του 80, γρήγορα βιαστικά η ίδια η πόλη έχει αλλάξει, οι άνθρωποι έχουν αλλάξει. Το κύμα αισιοδοξίας, η πίστη σε έναν κόσμο καλύτερο, όπου οι άνθρωποι δεν θα ήταν υπήκοοι, αλλά θα ήταν ελεύθεροι. Αυτά όλα έχουν πάει στα ζήτητα. Είχαν λάμψει στην αρχή, αλλά μετά ξεθοριάσανε. Οι ιδέες στα συνθήματα προπάντων είναι αυτά που μεταλλάχτηκαν. Τα πήραν οι σοσιαλιστές για δική τους χρήση, κατάχρηση και αχρήστευση. Και πάλι ο καθής και τα όπλα του, ο Θεοδωράκης με τα τραγούδια του, που όμως δεν συνεπέρνουν πια τους βολεμένους αστούς, αυτούς που έχουν συνηθίσει με τα προγράμματα, με τις επιχορηγήσεις, με τα κονδύλια. Δρόμοι παλιοί που αγάπησα και μίσησα ατέλειωτα, κάτω από τους ίσκους των σπιτιών να περπατώ, νύχτες των γυρισμών αναπότρεπτες και η πόλη νεκρή. Την ασήμαντη παρουσία μου βρίσκω σε κάθε γωνιά, κάμε να σ' ανταμώσω κάποτε, φάσμα χαμένο του πόθου μου, κι εγώ, ξεχασμένος και ατίθασος να περπατώ.
κρατώντας μια σπίθα τρεμόσβηστη στις υγρές μου παλάμες. Και προχωρούσα, μέσα στη νύχτα, χωρίς να γνωρίζω κανένα. Κι ούτε κανένας με γνώριζε. Από τον αναγνωστάκι αυτό. Θα έλεγε κανείς ότι το κοινό έχει στρέψει την πλάτη του στην τέχνη του Θεοδωράκη, στη μουσική και στις ποιητικές επιλογές του. Μοιάζει σαν κανείς να μην θέλει να σηκωθεί λίγο ψηλότερα από τον καναπέ του μπροστά στη τηλεόραση. Και όμως θυμάμαι στα φεστιβάλ της ΚΝΕ, τι παζουλισμός γινόταν με τις συναυλίες του Θεοδωράκη. Μια φορά θυμάμαι, είχα μετρήσει, είχε κάνει 11 φινάλε. Δεν αποφάσιζαν να τον αφήσουν να τελειώσει. Τι έγινε, πώς τραγούδισε, γιατί τραγούδισε τόσο πολύ, γιατί δεν έπαψε ποτέ να τραγουδάει. Διαβάζω από το κείμενο του κυρίου Μαράτου. Πειθαρχεί στον εαυτό του, ώστε ο πόνος του να πάψει να γίνεται κατηφορικός δρόμος της θλίψης, αλλά να γίνεται ανηφορικό μονοπάτι της εξέγερσης. Έστω, συμπληρώνω εγώ, κι αν αυτό χαρακτηρίζεται από το συγγραφέα ως ουτοπία. Είναι άραγε αυτό ουτοπία? Ή υπάρχει τόπος? Και ποιος είναι αυτός ο τόπος? Μπήκαμε τώρα στην ουτοπία. Δεν ξέρω αν έχει λιμάνι εδώ. Θα το βρούμε. Ο λόγος περί ουτοπίας επανέρχεται συχνά στο έργο του κυρίου Μαράτου, φυσικά, αφού υπάρχει και στον τίτλο. Φροντίζει ωστόσο ο συγγραφέας να εξηγήσει τον όρο, ο οποίος στο μυαλό των περισσότερων από εμάς φέρει πολύ αρνητικό φορτίο. Ο όρος ουτοπία παρουσιάστηκε σε ένα βιβλίο του Τόμας Μόρ το 1518 και αποτελείται από δύο λέξεις ελληνικές, τόπος. Δεν υπάρχει τόπος. Είναι ανύπαρκτος ο τόπος. Δεν υπάρχει ιδανικό. Δεν χρειάζεται, είναι μάταιο να αγωνίζεται κανείς για να βρει τόπο, για να δικαιωθεί το ιδανικό του, για να το κυνηγήσει. Με αυτή την έννοια, ο χαρακτηρισμός ουτοπία για τα κινήματα που αποτύχανε, για τις ιδέες που προδόθηκαν, για τις θυσίες που λησμονήθηκαν ή για την ομορφιά που παραγωνίστηκε και αφανίστηκε, θα ήταν πραγματικά άδικος, ανιστόρητος και φοβερά πεσημιστικός. Ανεπανόρθωτα πεσημιστικός. Όμως ο συγγραφέας σπέβδει να εξηγήσει. Η έννοια που δίνει στην ουτοπία δεν είναι αυτή που είπαμε. Είναι μια άλλη. Όχι, δεν υπάρχει τόπος, αλλά δεν υπάρχει ακόμα ο τόπος. Ουτοπία λοιπόν σημαίνει το όχι ακόμα τόπο. Ναι, η δικαιοσύνη, η αξιοπρέπεια, οι θυσίες έχουν πάει στην άκρη. Η ποίηση είναι εξόριστη. Η φλιαρία είναι ακατάσχετη. Η μουσική εξαίρεση. Ο θόρυβος ακαταμάχητος. Η ζωή τυχαία. Η υγεία φευγαλαία. Η δουλειά εφήμερη. Η πόλη δεν έχει πια σώμα ούτε μνήμη, μόνο τεχνητά μέλη. Ο καπιταλισμός μέχρι να αποδειχθεί ηθινσυγενής παραμένει αρκούντος θανατερός, παρατηρεί ο συγγραφέας. Αλλά δεν μπορεί, κάποτε θα πεθάνει, λέμε εμείς. Τελικά, πού καταγράφεται η ουτοπία για τον μελετητή? Στον δομημένο και αδόμητο χώρο της πόλης που δεν επιτρέπει πια δημιουργία μύθων? Στη συλλογική παθητικοποίηση και αδράνεια των πολιτών? Στην περιθωριοποίηση των τεχνών? Στην απουσία παιδείας? Στην έλλειψη πάθους? Σε διάφορα άλλα? Ψάχνω να βρω τη ρωμιοσύνη. Τη ρωμιοσύνη τώρα να την κλαις, να το συνηθίσεις, να το λες. Τραγουδάει ο Θεοδωράκης στο Διόνυσο. Μελετώντας την εργασία του κ. Μαράτου, σκέφτηκε ότι ο Θεοδωράκης του προσφέρει συνεχώς υλικό για ασκήσεις ουτοπίας. Αν η ρωμιοσύνη είναι η ευτοπία, δηλαδή ο χώρος όπου υπάρχουν τα ιδανικά και τα ωραία πράγματα, ο πνευματικός τόπος της Ελλάδας, η δυστοπία, η δυστυχία δηλαδή και η διάψευση, και αυτή στον ίδιο χώρο κατοικεί. Στην Ελλάδα είναι και αυτή. Και εκφράζεται με το έργο του Διόνυσος, που είναι σχεδόν άγνωστο στους πολλούς. Ωστόσο, νομίζω ότι ούτε ο Μίκης Θεοδωράκης με το μεγαλειώδες έργο του και με τη μοναξιά του, ούτε ο κύριος Μαράτος, ο οποίος ζωγραφίζει με λέξεις αλλά και με χρώμα και με σχήματα, τη μνήμη, είναι άνθρωποι απεσιόδοξοι ή ουτοπιστές με την τρέχουσα έννοια. Γι' αυτό εξάλλου ο συγγραφέας δίνει άλλο νόημα στη λέξη ουτοπία. Ο τόπος θα βρεθεί. Μια πόλη άλλη θα βρεθεί. Ο δημιουργός είναι από τη φύση του ταξιδευτής. Και όποιος είναι ταξιδευτής ξέρει ότι υπάρχει πάντοτε τόπος για να εξερευνήσεις. Υπάρχουν πάντοτε οι τόποι που συνάντησες και που αξίζει να ξαναπάς. Γιατί κάθε καινούργια ματιά είναι ένα καινούριο τοπίο, ένας καινούριος τόπος, μια νέα προοπτική. Κλείνω με το κλείσιμο του βιβλίου του κ. Μαράτου.
Ίσως τελικά καταφέρουμε να ξαναχτίσουμε τις πολιτείες μας και να οργανώσουμε τις συνθήκες ζωής μας αλλιώς. Και ίσως τότε λυθεί η κατάσταση πολιορκίας και το βλέμμα του τουρίστα κύκλοπα χαμηλώσει από ντροπή. Ίσως. Το πεδίο δυνατοτήτων παραμένει ανοιχτό. Οι υλικοί όροι για την πραγμάτωσή τους είναι ήδη εδώ. Το καθήκον έχει από τα πράγματα τέθει. Σας ευχαριστώ.